Λοιπόν, μαλάκι, ρε την πάτα να πάω στον δρόμο. Ρε νουμπάδες, ρε πρέπει ανάμεσα. Ρε, νουμπάδες, νουμπάδες. Πω το νουμπά, τι κάνεις ρε νουμπά. Πω βαρά τον τοίχο μιλάμε. Πού είναι το μωρό μου, το μωρό μου, το μωρό μου. Όχι. Άρχισε να βγάζει καπνό. Πάμε. Τώρα πάτησες. Ρε, αστυνομιό. Μπάτσι. Πώς πέρασαν ανάμεσα ρε. Εντάξει, με φορά τρέχω, πάμε φορά. Εντάξει, εδώ, πάμε φορά. Τέλεια, αλλά τέλεια. Ναι, δείτε όλα τέλεια. Φωτιά στο κενό. Το μωρό μου που πήγε, το μωρό μου. Δώσε το μωρό μου, πέτει το μωρό μου. Παιδιά, συγγνώμη, ένα καθυστερημένο φώναξε. Παίζει Pokemon. Ό,τι παίζει. Λοιπόν, πάμε στα βουνά τώρα. Πάμε στα βουνά, βόλτα Τι παίζει? μωρό μου, σε πάω στα βουνά. Σκάστε λίγο ρε παιδιά. Σε λίγο δεν θα παίρνει μπρος έτσι πως την κάνεις. Μωρό μου, πάμε στα βουνά. Είναι και Σάντσες. Μπουκάρο. Με Γεια στρατούτας, όχι. Μπούκαρε με ούλτι. Πάμε. Ούλτι. This is ούλτι. Ouch. Δεν πέτυχε. Καμάτο. Το μωρό μου. Πού είναι το μωρό μου. Το μωρό μου το αγαπάω, το φροντίζω. Με τη φερότη. Το φροντίσει. Που λέει ο λόγος. Την επόμενη φορά θα κάνουμε ένα ίδιο βίντεο με κάτι άλλο.